Γίνονται ωραία πράγματα. Εμείς το χαιρόμαστε όσο δεν πάει, γιατί χαιρόμαστε τις ομορφιές της περιοχής. Συνεχίζεις, όπως ξεκίνησες, ίσως και πιο δυνατά ακόμα. Γιατί σε θυμάμαι τότε με τον coach. Ένα πολύ όμορφο place από το πλάι με hand-off πάσα και pick. Θέλουν να προστατέψουν το lay-up. Να οδηγήσουν σε μακρινό shoot. Έγινε προσπάθεια για βοήθηση εκεί για να φύγει η μπάλα τα χέρια του Τόνι. Να έρθει στην περιφέρεια. Και καλή επιλογή. Και άλλο ένα τρίποντο. Επιλογή από την ομάδα του Αποέλ να παίξει άμυνα ζώνης. Και η επιλογή του παίχτης και στις περιφερειακές του επιλογές κοίτοντας στο καλάθι. Για να δούμε. Γραμμή για το παιχνίδι των Ανών. Post-up, προσπίση, ωραία πάσα. Πολύ καλή συνεργασία. Χειροκροτεί ο κόσμος, είναι και με τις δύο ομάδες, είναι με τον μπάσκετ. Είναι με τη Λακωνία σήμερα θα έλεγα. Εγώ μιλάω και οι Ανών παίζουν. Πώς έρθιμος πάλι. Είναι τρελό, είναι τρελό! Δικό. Όχι, όχι. Νομίζω χρειάζεται coach οι Ανών την επόμενη φορά. Θα το συζητήσουμε αυτό βέβαια.